θα μου πάνω. Θεία, πήρες τρογιάτες μου. Έκανες ευχή? Έκανα. Εσύ? Έκανα. Λες να τα καταφέρει? Ναι, νέος άνθρωπος είναι. Έλα, και τον κόπο σου. Δεν ήξερες, θα μάθεις. $5,000 σου δίνει ο δικός μας. Να πω τι? Την αλήθεια. Εσύ καταλαβαίνεις ότι δεν έφταγα. Ήσουν εκεί μαζί μου. Κώστα, θα με βοηθήσεις? Δεν μπορώ. Κολογιατρή. Μη το ένα, μη το άλλο. Και κάνει και αυτή την εξέταση. Και κάνει και την άλλη. Και να το παρατάκι να γίνεται καπνός. Μαμά. Δεν αντέχω να μου την ξαναφέρεις έτσι απροειδοποιητό. Σε έχει ανάγκη. Ήρθε χέριδωνα, ήρθε και μέλιδωνα. Κάθισε και λάλησε και γλύκα και λάιδισε. Μαρτί, Μαρτί μου καλές και Φλεβάρι φοβερέ. Κι αν φλεβίσεις κι αν τσικνίσεις, καλοκαίρι θα μυρίσεις.